Έχει πολύ ψωμί εδώ, έχει πολύ ψωμί. Γατάκια! Γατάκια! Κάτσε το καλό, πιο εύκολο, κάτσε! Λίγο εύκολο το κάνω, κάτσε! Τα κατέβα αυτά τα έχουνε. Τα άλλα μένουν κάτω. Έλα παρέα! Τρία κάτω με πάνω από τα ανάκια, εκεί κάτω, εκεί. Τρία είδος. Καβάνια. Χάλαστο μέρος, χάλαστο! Έλα Μακαμπίτσι! Στο όριο, ωραίος. Σαν τον Τζάρβις ο πούστησε. Έλουρος. Τρία είδων, τρία! 3-0 που τα ανάκια, τρία! Άιντε Τάκη! Πάλι καλά. Μη σε τρομάζεις να πάμε προχάζει και εσύ να πούμε. Ναι, έτσι ακριβώς. Ορολογικά ρε, δεν είναι τίποτα. Τόση ώρα τους ανέβηκαν τρία κατέβα πάνω πρώτα. Τόση ώρα τους έλεγες πουτανάκια εκεί και θα μείνετε τώρα ροϊκά Γαμιόλα. Τώρα τους λέω την αλήθεια, δείξει. Τάκη από κάτω ξανά. Ποιος έκλαιγε βρω γατάκια, ποιος έκλαιγε. Με τα μπέτα σας θα πούμε γατάκια. Ξέρεις τι είναι να πηγαίνεις μπροστά, να είναι το μέρος Παρθένων, να περνάς κατευθείαν και να έρχεσαι τελευταίος και να βρεις κάτι κατάκια τέτοια. Έχει ένα γούστο. Αυτό. Τι ήθελες να αλλάξει. Περνάτε και τα 7 μπροστά να πούμε, θα κάνετε πουτάνα όλα. Τρέχετε, μπαίνετε μπροστά, χαλάτε το μονοπάτι και δεν βγαίνουμε. Και τα 7. Καμπίτσο σε πειράζει σε ολοκληρή αγόρι μου. Να μην σε λέμε μαλακίσα μας. Να σε χαϊδεύουμε. Τάκη, ροϊκά ρε με τη μία. Σε αυτό εδώ πέρα ήταν όταν είχα την τέτοια χιλιαπαλμία, θυμάσαι. Είχα το φουλί και δεν μπορούσα να πάρω αναπνοή. Τους πέφταμε κανένα μέτρο. Μπα. Σόπα. Χωρίς φόρα βγήκε τώρα. Δηλαδή. Πατάει το...